Καλό σας απόγευμα. Χαίρετε. Η ώρα είναι 5. Στα επόμενα μάλλον δευτερόλεπτα θα γίνει 5 ακριβώς και θα σας λέμε και επισήμως καλό απόγευμα. Και σε αυτό το μέρος της εκπομπής θα σας συστήσουμε μια πάρα πολύ δραστήρια ομάδα, την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, η οποία δραστηριοποιείται εντός και εκτός Ελλάδος και πρέπει να σας πούμε ότι έχει και ένα πάρα πολύ ενεργό τμήμα εδώ στο Ηράκλειο, στην Κρήτη, και θα σας το συστήσουμε σήμερα. Μέλη της ομάδας είναι εδώ απέναντί μας και ξεκινάμε από τον πρόεδρο, από τον κύριο Χατζηδάκη Μανώλη. Καλώς ήρθατε. Καλώς βρήκαμε. Γεια σου Μανώλη. Δίπλα σας η γραμματέα της ομάδας, η Καλογεράκη Ιωάννα. Γεια σου Ιωάννα. Και μαζί μας επίσης ο Παναγιώτης ο Γεωργίτσης. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Σχέσεων ο Παναγιώτης. Καλώς ήρθατε. Καλώς Και να ξεκινήσουμε με το πολύ απλό ερώτημα. Καταρχάς, έχετε πάρα πολύ μικρό πρόεδρο. Μπράβο σας. Δεν συνηθίζετε. Να μας πείτε τι ακριβώς κάνετε, τι κάνει η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης και πού σας έχουμε ξαναδεί, ας πούμε. Γιατί κάπου σας ξέρουμε, αλλά πώς ακριβώς δραστηριοποιείστε. Η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης είναι καταρχάς ένα εθελοντικό, μη κερδοσκοπικό, μη κυβερνητικό σωματείο. Έτσι, στηρίζεται σε εμάς τους ίδιους, ως επιτοπλίστων. Έχει συσταθεί αρχικώς το 1994 και από τότε λειτουργεί με τη μορφή σωματείου. Το παράρτημα Ηρακλείου, το οποίο μας ενδιαφέρει εμάς περισσότερο, ιδρύθηκε πριν 6 μήνες περίπου, τον Ιούνιο του 2011. Πολύ πρόσφατα. Πολύ πρόσφατα. Είναι το μοναδικό στην Κρήτη. Και είμαστε τα πρώτα μέλη ξεκίνησαν το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 2011 με τη Σχολή Βασικής Εκπαίδευσης. Όπου έχει γίνει η σχολή, έχετε κάποια αποστολή μέχρι στιγμής, έχετε συμμετάσχει σε αποστολές της ομάδας? Αποστολές, επιχειρήσεις δεν έχουν τύχει γενικότερα ώστε να κληθεί γενικότερα η ΕΟΔ, η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης. Είστε όμως έτοιμοι, έτσι? Αχρίαστη να είσαστε, Παναγία μου. Εγώ να ρωτήσω ποια είναι η φιλοσοφία σας και πού παρεμβαίνετε ως ομάδα διάσωσης. Η φιλοσοφία και ο σκοπός του σωματείου είναι το να συμμετέχει σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, όπως είναι και το όνομα, να λαμβάνει πρωτοβουλίες και να αναδεικνύει την προστασία του περιβάλλοντος, να ενισχύει την κοινωνική ευαισθησία των πολιτών και να κάνει προληπτικές δράσεις στους πολίτες και στην κοινωνία για να πάνε ειδικά σε θέματα καταστροφών, όπως είναι σεισμοί, πλημμύρες. Πώς μπορούμε δηλαδή, ας πούμε, Ιωάννα, για παράδειγμα, σε περίπτωση που γίνει ένας σεισμός, να αντιδράσουμε και να λειτουργήσουμε? Είναι κάτι που αφορά στις δράσεις σας? Βεβαίως, είναι κάτι το οποίο αφορά στις δράσεις μας. Ναι. Για να γίνει κάποιος καταρχήν μέλος της Ελληνικής Ομάδας Διάσωσης, θα πρέπει να περάσει ένα σχολείο βασικής εκπαίδευσης. Το οποίο θα πραγματοποιηθεί μάλιστα το επόμενο, τον ερχόμενο Ιούνιο, εδώ στο Ηράκλειο. Περιλαμβάνει περίπου 3 Σαββατοκύριακα με 4. Όπου θα περιλαμβάνει κάποιες βασικές ενότητες. Και τι μαθαίνεις δηλαδή σε αυτό το σχολείο? Από βασικές γνώσεις. Όχι, κομμάντο δεν γίνεσαι. Βλέπω φωτογραφίες από επιχειρήσεις που έχει συμμετάσχει η ομάδα. Ούτε προϋποθέτει ότι είσαι κομμάντο ή στο Ράμπο. Όχι, τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα από όλα αυτά, ανεξαρτήτου φύλου, ηλικίας, φυσικής κατάστασης. Όσοι θέλουν και έχουν όρεξη πραγματικά να ασχοληθούν και το τραβάει, που το λένε, η ψυχή τους και η όρεξή τους, βέβαια, μπορούν να ασχοληθούν με την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, να έρθουν στο επόμενο σχολείο βασικής εκπαίδευσης που θα κάνουμε εμείς. Στο σχολείο αυτό μαθαίνουν βασικές γνώσεις πρώτων βοηθειών. Έχουμε κάποιο τμήμα ορεινής διάσωσης που μαθαίνουμε κόμπους, ραπέλ. Αναρρίχηση και τέτοια. Ναι. Όσοι θέλουν. Όσοι θέλουν, ναι. Υπάρχει το τμήμα του υγρού στοιχείου στην ομάδα μας. Επιλέγεις? Ναι. Επιλέγεις. Μπορείς να. Ναι. Βασικά στο σχολείο περνάς από όλα τα τμήματα του σχολείου της βασικής εκπαίδευσης. Βασικές γνώσεις από όλα τα τμήματα. Έτσι, όλες οι ειδικότητες, ας πούμε. Ακούγονται πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Καταρχάς, μπορείς να επιβιώσεις μόνος σου αν ξέρεις αν έχεις τέτοια γνώση στα χέρια σου. Εσείς πώς εμπλακήκατε με όλη αυτή τη διαδικασία? Θα έλεγα ότι το ξεκινήσαν άτομα τα οποία στην αρχή το είχαν λίγο μέσα τους, έτσι, σαν διαδικασία τους, είχαν ενδιαφέροντα γενικά και είναι ένα συνδυασμός εθελοντισμού, να προσφέρεις το διπλανό και σε σένα, και από την άλλη μεριά να έχεις και μία τάση έτσι να σου αρέσουν τα ενδιαφέροντα πράγματα, να κάνεις δραστηριότητες και όλα αυτά. Νομίζω ότι η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης συνδυάζει και τα δύο. Κάποια άτομα λοιπόν μαζευτήκαμε στην αρχή, το κυνηγήσαμε λιγάκι, ήταν λίγο χρονοφόρο και δύσκολο, πήρε πάνω από 1,5 χρόνο για να ετοιμαστούμε, αλλά εν τέλει τα καταφέραμε. Έχουμε νομίζω μαζέψει πάρα πολύ καλό υλικό σε ό,τι αφορά τα παιδιά τα οποία είναι μέσα στην ομάδα. Έχει πολύ κόσμο και περίπου πείτε μας ποιες ηλικίες είναι τα ενεργά σας μέλη? Θα έλεγα έτσι ότι έχει από 20 ετών έως και 50.
Είναι πολύ σημαντική η ερώτηση που κάνατε εσείς πριν, ότι δεν προϋποθέτει καν το να είσαι κομμάντο ή σε κάποια ιδιαίτερη φυσική δραστηριότητα, γιατί είναι πάρα πολλοί οι τομείς από τους οποίους μπορεί να βοηθήσει κάποιος. Δεν είναι ανάγκη να κρώνεις από ελικόπτερα. Και, αλλά αν το θες το κάνεις. Αν θες το κάνεις, ναι, πραγματικά. Και υπάρχει εκπαίδευση για να μπορέσεις να το κάνεις αυτό. Ναι. Επίσης πολύ Έχετε ένα χώρο που συναντιέστε, που στεγάζεστε και εκεί θα γίνουν και τα μαθήματα? Το δυστυχώς είναι ένα μεγάλο θέμα που ανοίγεται. Αντιμετωπίζουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα με το χώρο μας. Δεν έχουμε καθόλου στέγη, είμαστε άστιγοι εντός εισαγωγικών. Έχουμε κάποιες προτάσεις, όμως έχουν κάποιο κόστος, στο οποίο δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σαν ομάδα αυτή τη στιγμή. Διότι όλα, από τον εξοπλισμό μας, τα ρούχα μας, όλα τα πληρώνουμε, την εκπαίδευση μας, όλα τα πληρώνουμε εμείς από την τσέπη μας. Οπότε για να πληρώνουμε και τη στέγη μας στο χώρο μας, φαντάζεστε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Ποια θα ήταν η καλύτερη λύση στην περίπτωσή σας? Η ιδανικότερη λύση για μας θα ήταν αν ξέρουμε ότι η κοινωνία του Ηρακλείου είναι αρκετά ευαισθητοποιημένη σε τέτοια θέματα. Αν κάποιος ιδιώτης είχε κάποιο χώρο, τον οποίο μπορούσε με κάποιο τρόπο να μας τον παραχωρήσει ή χωρίς κόστος, ή έστω με ένα ελάχιστο κόστος προς εμάς, για να μπορούμε να έχουμε ένα χώρο να κάνουμε τις συνελεύσεις μας, τις εκπαιδεύσεις μας, να αποθηκεύουμε τον εξοπλισμό μας, να έχουμε μια βάση που μπορεί να μας βρίσκει ο κόσμος, να έχει τις επαφή μαζί μας. Εξηγήστε μου λίγο κάτι για να καταλάβει και ενδεχομένως αυτός που μας βλέπει και θα μπορούσε ίσως να βοηθήσει. Η ελληνική ομάδα διάσωσης έχει μια παρουσία πολλών χρόνων. Δεν είναι ότι ξεκίνησαν τώρα κάποια στιγμή τα παιδιά και είπαν ας φτιάξουμε αυτό. Οπότε έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ σοβαρά οργανωμένο σωματείο. Για να χρησιμοποιήσω και τη σωστή λέξη, να μην έχουμε παρερμηνίες. Βλέπουμε, ας πούμε, χαρακτηριστικές εικόνες από συμμετοχή άλλων τμήματων της ομάδας σε επιχειρήσεις που έχουν γίνει κατά το παρελθόν, όπως και αποσπάσματα από σχολές που έχουν γίνει στο παρελθόν. Πείτε μας συγκεκριμένα, η ελληνική ομάδα διάσωσης πού έχει δώσει το παρόν? Έχει συμμετάσχει στο παρελθόν σε αρκετά περιστατικά σεισμών, σε πλημμύρες, σε πτώσεις αεροσκαφών. Όπως είναι συγκεκριμένα να μιλήσω, είχαν σταλεί μέλη και είχε πάει ως ΕΟΔ στο σεισμό στην Αθήνα, έτσι, το 1999, στο σεισμό το πρόσφατο στην Αϊτή, στην Τουρκία πάλι το 1999. Επίσης ήταν στην πτώση του αεροσκάφου στο Γιάκοβλεφ, που όλοι είχαμε ακουστά. Και άλλες αρκετές δράσεις, κυρίως και στο εξωτερικό. Και όλοι εσείς είσαστε εθελοντές. Και οι άνθρωποι αυτοί που βρέθηκαν και πήραν μέρος σε αυτές τις αποστολές, επίσης εθελοντικά παρίστανται και βρίσκονται εκεί. Για να πάρουμε μέρος στις σχολές πρέπει να καταβάλουμε κάποιο αντίτιμο? Υπάρχει κάποιο κόστος, το οποίο όμως δεν το γνωρίζουμε και εμείς ακριβώς τώρα. Κατεβαίνουν από Θεσσαλονίκη για να μας εκπαιδεύσουν, όπως κατεβήκαν και για εμάς, και στο επόμενο σχολείο βασικής εκπαίδευσης που θα πραγματοποιηθεί τον Ιούνιο. Κατεβαίνουν κάποιοι έμπειροι εκπαιδευτές με ειδικό εξοπλισμό που μας εκπαιδεύουν. Υπάρχει κάποιο κόστος, το οποίο όμως εξαρτάται από τις συμμετοχές. Δηλαδή, όσο περισσότερες συμμετοχές έχουμε, τόσο μικρότερο και θα είναι και το κόστος. Οπότε δεν μπορούμε να δώσουμε ακριβώς τώρα. Βλέπετε ένα τηλέφωνο στους τηλεοπτικούς σας δέκτες, όπως και μια ηλεκτρονική διεύθυνση που μπορείτε να έρχεστε σε επικοινωνία με τα μέλη της ομάδας του τμήματος εδώ στο Ηράκλειο για περισσότερες πληροφορίες, όσοι ενδιαφέρεστε να προσφέρετε και να συμμετέχετε, και να δούμε και τις άλλες εναλλακτικές από όπου, ας πούμε, θα μπορούσε κάποιος να προσφέρει. Αν του είναι πάρα πολύ δύσκολο ενδεχομένως να συμμετέχει σε μια διάσωση, είτε δεν μπορεί σωματικά είτε και ψυχικά δεν μπορεί να ανταποκριθεί, δεν έχει την ανάλογη ψυχραιμία να βοηθήσει. Πώς αλλιώς μπορεί να βοηθήσει κάποιος? Θα μπορούσε να γίνει φίλος της ομάδας, όπου εκεί πέρα θα ενίσχυε την ομάδα είτε με τη συνδρομή του, είτε με βοηθητικές υπηρεσίες στην ομάδα όπου αυτές χρειάζονται. Και επίσης ο πιο εύκολος τρόπος για να γίνει κάποιος βοηθός, αρρωγός της ομάδας, είναι με τις χορηγίες. Είτε αυτές αφορούν ιδιώτες, είτε αυτές αφορούν επιχειρήσεις. Και τι ιδιώτες, ας πούμε, μπορούν να ενισχύσουν το έργο σας και ο να καθένας βοηθήσουν? μας. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι περνάμε όλοι δύσκολες ημέρες και ίσως κάποιος σκέφτεται ότι μπορεί να κάνει κάτι πάρα πολύ μικρό. Είναι σημαντικό όμως να ξέρει ότι αυτό το μικρό, όταν αφριστεί με το μικρό άλλων ανθρώπων, μαζεύει εν τέλει κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να το έχουν στο μυαλό τους όσοι μας ακούνε είναι ότι όταν λέμε χορηγία δεν εννοούμε πάντα χρήμα.
Ίσως για καμιά Τι φορά θα μπορούσε να η είναι? χορηγία θα μπορεί να έχει τη μορφή είτε της παροχής υπηρεσίας, είτε θα μπορούσε να έχει τη μορφή των υλικών, τα οποία και τα δύο είναι απαραίτητα για την ομάδα. Να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Ναι. Ποια είναι αυτά τα υλικά, ποιες είναι αυτές οι υπηρεσίες που σας αφορούν και μπορούν να Θα σας σας πω κάνουν πιο εύκολη τη ζωή σας. δύο παραδείγματα τα οποία τα έχω και πρόσφατα από τοπικούς φορείς. Ναι. Η δωρεάν μεταφορά των μελών της ομάδας όταν αυτά χρειαστεί κάπου να επιχειρήσουν. Είναι σαφώς κάτι που βοηθάει την ομάδα να μην βγάλει την τσέπη της, να πληρώσει τα εισιτήρια, να στείλει άτομα είτε για εκπαίδευση είτε για να επιχειρήσουν. Ναι. Ένα άλλο παράδειγμα που είχαμε πρόσφατα είναι κάποιες ιατρικές εξετάσεις οι οποίες θα γίνουν στα μέλη της ομάδας, γιατί και αυτά θα περνάνε κάποιες καταστάσεις που πιθανώς κάποια στιγμή να είναι δύσκολα και πρέπει να γνωρίζουμε αν κάποιο πρόβλημα προϋπάρχει, και είναι και αυτό θετικό, ακόμα και για την ψυχολογία των μελών της ομάδας που καλούνται να επιχειρήσουν. Και σας είπα μόνο δύο παραδείγματα τώρα, έτσι. Καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει τέλος σε αυτό το. Ο καθένας μπορεί να προσφέρει κάτι. Σαφώς. Και το έχετε ανάγκη, Έτσι. όσο μικρό κι αν είναι. Η πλειοψηφία της ομάδας ανδροκρατείται, Ιωάννα? Ανδροκρατείται, αλλά είμαστε και αρκετές γυναίκες όμως. Και θα γίνετε περισσότερες. Θα γίνουμε περισσότερες. Σε βλέπω αποφασισμένη. Και ευελπιστούν και οι άνδρες. Μα δεν θεωρώ ότι ο εθελοντισμός είναι καθαρά αντική υπόθεση. Όχι, βεβαίως. Στο προηγούμενο μέρος είχαμε την αντίστοιχη κουβέντα από πλευράς γυναικών. Τώρα το πάμε γιατί είμαστε στο πιο μάχημο κομμάτι του εθελοντισμού αυτή τη φορά στη δική σας την περίπτωση. Οπότε βλέπουμε ότι ίσως κυλίζεται το θέμα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αν ουμιγέννητο συμβαίνει κάτι και πρέπει να προστρέξετε είτε να αντιμετωπίσετε ένα φυσικό φαινόμενο ή κάτι πολύ άσχημο που έχει πιθανόν πολλά θύματα ή να απεγκλωβίσετε για παράδειγμα και είναι λίγο δύσκολη, έχει υψηλό βαθμό επικινδυνότητας η αποστολή και η Ιωάννα λέει εγώ έχω υψοφοβία, δεν ανεβαίνω ας πούμε στο βουνό, για παράδειγμα σε χρησιμοποιώ η Ιωάννα, δεν μου φαίνεται ότι θα κολλώσεις. Το σέβεστε αυτό? Εννοείται. Όλα αυτά είναι γνωστά, δηλαδή η λειτουργία της ομάδας στηρίζεται πάνω σε κάποια τμήματα. Έτσι, τα τμήματα είναι ορεινής διάσωσης, υγρού στοιχείου, πρώτων βοηθειών, αντιμετώπιση καταστροφών, χειριστών σκυλιών έρευνας και διάσωσης και τηλεπικοινωνιών. Εξειδικευμένα πια ο καθένας. Ναι, για να λειτουργεί πιο σωστά, όπως παράδειγμα αυτό που αναφέρατε. Οπότε το κάθε μέλος, αφού περάσει στο σχολείο βασικής εκπαίδευσης, κάνει μια επιλογή σε κάποια τμήματα, ένα ή περισσότερα. Εκεί τώρα υπάρχει ένας τμηματάρχης, ο οποίος γνωρίζει τις δεξιότητες και ικανότητες του κάθε μέλους. Ναι. Οπότε σε οποιοδήποτε περιστατικό συμβεί, γνωρίζει ποιος είναι αρμόδιος, ποιος μπορεί να βοηθήσει. Γενικά όλοι μπορούν να βοηθήσουν, απλά ένας θα είναι μπροστά, ο άλλος θα είναι υποστηρικτικά πίσω. Για όλους υπάρχει μία θέση και ένας τρόπος να. Πείτε μου λίγο κάτι. Ποια ανάγκη ήταν αυτή που γέννησε την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης? Από όσο γνωρίζω, ιδρυτικά μέλη που κατόπιν αργότερα το 1994 ίδρυσαν την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης συμμετείχαν ήδη από το 1978 σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, κυρίως στον Όλυμπο. Λόγω επαγγελματικής τους ιδιότητας ή σαν εθελοντές πάλι έχοντας συστήσει κάποια άλλο σωματείο? Όχι, σαν εθελοντές. Σαν εθελοντές συμμετείχαν μεμονωμένα, ατομικά, λόγω του ότι τα συγκεκριμένα άτομα κυρίως είχαν επαφή με το βουνό. Έτσι, και συμμετείχαν σε κάποιες επιχειρήσεις, αναζητήσεις αγνοωμένων κτλ. Οπότε αργότερα τους ήρθε η επιθυμία και το έκαναν πιο οργανωμένα πλέον το 1994, όπως είπαμε. Και εσείς τώρα έχετε θέσει αυτόν και υπηρεσίες και προσφορά και στις, για παράδειγμα, ας πούμε, σε ανάλογες κρατικές δομές. Σωστά. Στην ΕΜΑΚ, ας πούμε, που μπορώ εγώ να σκεφτώ, που είναι εξειδικευμένη εκεί. Έχουμε έρθει σε επαφή ήδη και με την ΕΜΑΚ και με την Πυροσβεστική και με το ΕΚΑΒ Κρήτης, με όλους τους φορείς. Πριν λίγες μέρες γίναμε μέλη, πήραμε το μητρό της πολιτικής προστασίας, οπότε μπορούμε να συμμετέχουμε ενεργά σε ό,τι μας ζητηθεί. Το βλέπω και είναι αποτυπωμένο στα τζάκετ σας απάνω. Τι σημαίνει αυτό? Η πολιτική προστασία προέρχεται από ένα παλιό παρακλάδι στρατιωτικού κομματιού που ήταν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αν θυμάστε, η αεράμινα. Ήταν τότε πώς προστάτευε ο στρατός τον πληθυσμό. Θα καταβεί έτσι χοντρά, σας το λέω. Αργότερα αυτό το πράγμα μετεξελίχθηκε στην πολιτική, άμα είναι παγκόσμιο φορμάτι για το πώς δουλεύει η προστασία του πληθυσμού σε καταστροφές. Και αποτελείται από ομάδες τέτοιες οι οποίες έχουν σαν αποκλειστική αποστολή το να προστατεύουν τον πληθυσμό σε περιπτώσεις κρίσεων. Κάθε χώρα έχει το δικό της, συνεργάζονται μεταξύ τους
και εκεί πέρα μπαίνει ό,τι βάλει το μυαλό σας, από πυροσβεστική, μπεκά, πρώτες βοήθειες, εθελοντικές ομάδες, τα πάντα, καλύπτουν τα πάντα. Αυτό σημαίνει ότι είστε διαθέσιμοι 24 ώρες το 24ωρο. Αν χρειαστεί και σας καλέσουν, πρέπει να τρέξετε είτε σε ένα ατύχημα, είτε σε ένα πνιγμό ή μια φωτιά, οπουδήποτε. Έχετε κάποιον που το οργανώνει όλο αυτό? Υπάρχει ο υπεύθυνος επιχειρήσεων, ο οποίος έχει επικοινωνία με όλους τους τμήματάρχες που αναφέραμε προηγουμένως και προσπαθούμε να οργανωθούμε. Δηλαδή αυτό το διάστημα. Αν συμβεί κάτι, πηγαίνετε εσείς και συνεργάζεστε με, ας πούμε, με την πυροσβεστική, με το ΕΚΑΒ, ή σας καλούν αυτοί? Πώς γίνεται τώρα αυτό? Και τα δύο μπορεί να συμβούν και τα δύο. Πάντως είσαστε αναγνωρισμένοι σαφώς, από αυτούς σαν ομάδα και προστρέχουν στη βοήθειά σας όταν... Ήδη όταν κάποια οργάνωση είναι εντεταγμένη στην πολιτική προστασία, ή σε μια σφαίρα αυτοπλωστάσεω τους χρησιμοποιούν κανονικά. Αυτό μας δείχνει και πόσο αναγκαίο είναι να έχετε μια σταθερή βάση. Να έχετε τον εξοπλισμό σας, να ξέρει οποιοδήποτε που θα σας εντοπίσει και που θα απευθυνθεί. Έχετε συζητήσει με δομές όπως το Δήμο ή την Περιφέρεια ή την Αρχιεπισκοπή Κρήτης, που έχει τόσα ακίνητα, να σας διαθέσουν ένα μικρό χώρο? Για να επιτρέπετε, έχουμε κάνει επαφές και με την Αρχιεπισκοπή και με το Δήμο. Ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα και θα έλεγα ότι τα έχει κάνει ακόμα πιο δύσκολο ο καιρός στον οποίο ζούμε. Η οικονομική κρίση. Σωστά. Έχω παρατηρήσει ότι έχουν υπάρξει αλλαγές στον τρόπο που σκέφτονται και διαθέτουν τα πράγματα. Ας ελπίσουμε ότι θα δοθεί μια λύση. Αν είμαστε εμείς η αφορμή, μακάρι να είμαστε εμείς η αφορμή. Δηλαδή κάποιος που μπορεί να προσφέρει και στα πλαίσια αυτού που λέγαμε νωρίτερα, ακόμα και αν δεν μπορείς να πέσει με σκηνή από ελικόπτερο, ίσως τώρα σου δίνεται ευκαιρία να βοηθήσει με κάποιο τρόπο. Αγαπητέ φίλε τηλεθεατή, αν έχεις κάποιο χώρο που μπορείς να διαθέσεις στην ομάδα τη συγκεκριμένη. Μου κάνει έτσι λίγο περίεργο από τους φορείς τους επίσημους. Υπάρχει σε γενικές γραμμές. Μια γωνίτσα να σας βοηθήσουν. Σε γενικές γραμμές υπάρχει θετική ανταπόκριση. Δηλαδή η πρώτη επαφή με τους φορείς είναι θετική. Η περιφέρεια συγκεκριμένα μας έχουν πει ότι δεν έχουν ακίνητα. Νοικιάζουν και αυτοί δεξιά και αριστερά, δεν το έχουν δικά τους, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι, και αυτοί κιόλας οι φορείς, ειδικά τώρα, είναι σε μια φάση να οργανωθούν περισσότερο, να κόψουν ακίνητα για να μειώσουν τα έξοδα. Οπότε είναι και αυτοί σε ένα γενικότερο σημάζεμα. Μου κάνει εντύπωση γιατί υπάρχουν ακατοίκητα δημόσια κτίρια πάρα πολλά στο κέντρο της πόλης. Να μην αρχίσουμε να παριθμούμε και να ονομάζουμε. Ελπίζω κάποια πια να ακούνε. Να ευχηθούμε καλή δύναμη και σε αυτή την προσπάθεια να μεγαλώσει αυτή η παρέα ακόμη περισσότερο. Ο εθελοντισμός είναι μια από τις σημαντικές ελπίδες στους δύσκολους καιρούς μας. Να υπενθυμίσουμε, για να γίνουμε και πολύ πρακτικοί, η σχολή, η επόμενη που διοργανώνεται, και είναι και η πρώτη για το Ηράκλειο και για την Κρήτη. Η δεύτερη. Η πρώτη ήταν που περάσαμε εμείς. Εδώ έχουμε τους πτυχιούχους. Το πρώτο σχολείο Η δεύτερη λοιπόν είναι τον Ιούνιο, μας είπε η Ιωάννα. Από τώρα μαζεύετε συμμετοχές στα τηλέφωνα και στην ηλεκτρονική διεύθυνση που σας δώσαμε λίγο νωρίτερα. Οπότε είναι στη διάθεσή σας και εύχονται καλή επιτυχία σε αυτές τις περιπτώσεις. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη, όρεξη και κουράγιο να προσφέρετε και να υπάρχετε. Να είστε καλά.